Είμαστε έτοιμοι, δεν πρέπει να βιαστούμε. Μπράβο, μπράβο! Σιγά σιγά μην τρέχετε. Είναι μεγάλο. Μπράβο! Μικρούς λέω. Σιγά σιγά να μην γλιστρήσουμε. Είναι 5 χιλιόμετρα, δεν είναι 1000 μέτρα. Συγχαρητήρια σε όλους. Καλή επιτυχία, καλό αγώνα. Να φτάσουμε με ασφάλεια στον τερματισμό, να χαρούμε τη διαδρομή. Είμαστε όλοι νικητές. Είναι εξαιρετική η παρουσία σας. Ένα ποτάμι δρομέων κατεβαίνει την Πανεπιστημίου. Ο Δήμος της Αθήνας, ο Οργανισμός Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας του Δήμου και ο ΣΕΓΑΣ είναι ευτυχής για τη σημερινή σας συμμετοχή. Είναι η δεύτερη διοργάνωση που κάνουμε την Άνοιξη και πιστεύουμε κάθε χρόνο θα έχουμε και περισσότερους πολίτες και περισσότερους φιλάθλους που θέλουν να μετρήσουν τις δυνάμεις τους, τρέχοντας τα 5 ή και τον ημιμαραθώνιο. Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια σε όλους. Δεν βιαζόμαστε. Προσέχτε την αναστροφή στην Εδουάρδου Λό. Προσέχτε την αναστροφή, είναι αρκετά απότομη η αναστροφή. Συγχαρητήρια, να φτάσουμε όλοι στον τερματισμό, να πάρουμε το ειδικά διαμορφωμένο μετάλλιο. Είναι βαρύτιμο το μετάλλιο, θα θυμάστε για πάντα αυτή τη συμμετοχή σας. Όσοι δεν με άκουσαν, να προσέξετε την αναστροφή στην Εδουάρδου Λό, είναι ο πρώτος δρόμος